Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι του Τζιμάκη. Σε αυτό το βίντεο θα επισκευάσουμε μια κονσόλα από ένα Toyota Corolla. Είναι αυτή εδώ που σας δείχνω και στη φωτογραφία. Στη συγκεκριμένη κονσόλα το πρόβλημά μας είναι αυτό που σας περιγράφω και στο βίντεο. Πατάμε τα μπουτόν δηλαδή και δεν ανταποκρίνονται. Η συγκεκριμένη κονσόλα είναι κατασκευασμένη εργοστασιακά από κάποια μπουτόν σαν αυτά που έχουν και τα τηλεκοντρόλ τηλεόρασης. Δηλαδή, εάν μαζέψει σκόνες και υγρασία, δεν κάνουν επαφή. Εγώ στη συγκεκριμένη κονσόλα στο παρελθόν είχα αλλάξει τα μπουτόν από πάνω, τα μπλε αυτά που σας δείχνω, και τους είχα αλλάξει θέση στην ουσία. Δεν έκανε, λειτουργήσε για ένα εξάμηνο περίπου, με ένα χρόνο, δεν έκανε επαφή. Οπότε τώρα σκέφτηκα να τα αντικαταστήσω με μικροδιακόπτες. Είναι αυτοί εδώ που σας δείχνω και στη φωτογραφία. Και θα λύσω με αυτόν τον τρόπο μόνιμα το πρόβλημά μου. Πάμε να δούμε τώρα πώς θα αφαιρέσουμε την κονσόλα με ένα από το αυτοκίνητο και στη συνέχεια θα σας δείξω πώς θα το επισκευάσουμε. Πάμε να το δούμε. Ανοίγουμε την τσιγαροθήκη και πιέζουμε αυτή τη μεταλλική λαμαρίνα που βλέπετε προς τα κάτω και την αφαιρούμε. Στη συνέχεια τραβάμε προς το μέρος μας το πλαστικό κομμάτι αυτό που βλέπετε, ξεκουμπώνει και θα βγει πολύ εύκολα. Εγώ βάζω και το λευγέ ταχυτήτων προς τα πίσω για να έχω περισσότερο χώρο. Στην κονσόλα μας τώρα την πιάνουμε από το κάτω μέρος και την τραβάμε προς τα έξω. Όπως βλέπετε και στο βίντεο, πιάνει στα 4 κίτρινα πλαστικά που βρίσκονται στις 4 άκρες της κονσόλας, είναι αυτά που σας δείχνω. Στο πίσω μέρος τώρα πιέζουμε πρώτα το πλαστικό, πατάμε τον ήχη μου προς τα κάτω και στη συνέχεια τραβάμε προς τα πίσω μία-μία τις καλωδιώσεις και τις αφαιρούμε από την κονσόλα. Στο κάτω μέρος της κονσόλας βρίσκεται το λαμπάκι του αναπτήρα. Απλά το τραβάτε και βγαίνει. Είναι κουμποτό αυτό. Στην κονσόλα μας τώρα θα ξεβιδώσουμε όλες τις βίδες αυτές που σας δείχνω και στο βίντεο. Για να διευκολυνθείτε, καλό είναι να έχετε ένα μαγνητάκι όπως έχω εγώ κατά το βίδωμα και το ξεβίδωμα. Τέλος, βγάζετε το καπάκι με προσοχή, διότι έχει μια καλωδιατενία που συνδέει το καπάκι με την πλακέτα. Απλά την τραβάτε προς τα πάνω και βγαίνει. Ξεβιδώνουμε αυτές τις δύο βίδες που βλέπετε και γυρίζουμε με προσοχή το κομμάτι αυτό της πλακέτας προς τα πίσω και είμαστε έτοιμοι να βγάλουμε την πλακέτα να την επισκευάσουμε. Χρησιμοποιώ ένα λεπτό ίσιο κατσαβίδι και εφαρμόζω μία ελαφρά πίεση προς τα κάτω, όταν παράλληλα από το πίσω μέρος ζεσταίνω τις κολλήσεις. Εάν έχετε επαγγελματικό κολλητήρι, δεν χρειάζεται να κάνετε τη διαδικασία που σας περιγράφω, απλά τα ακουμπάτε πάνω στην κόλληση, τη ζεσταίνει και τραβάει την κόλληση. Στο σημείο αυτό θα δοκιμάσω να κολλήσω έναν από τους καινούριους μικροδιακόπτες για να δω εάν το πάχος του είναι κατάλληλο για να κάνει επαφή των μπουτών. Τοποθετούμε το μικροδιακόπτη και πιέζουμε ελαφρά. Εάν δεν περνάει, ζεσταίνουμε με το κολλητήρι μας τις κολλήσεις στο πίσω μέρος. Δοκιμάζω και βλέπω ότι το μπουτόν πατάει ομοιόμορφα, οπότε θα αντικαταστήσω και τους υπόλοιπους διακόπτες. Δεν ξεκινάμε να αντικαταστήσουμε τους υπόλοιπους διακόπτες σε μία οποιαδήποτε πλακέτα, εάν δεν είμαστε σίγουροι πως η πατέντα που πρόκειται να εφαρμόσουμε πατάει καλά και κάνει καλή επαφή. Στη συνέχεια αφαιρούμε όλα τα υπόλοιπα διακοπτάκια με τον τρόπο που σας έδειξα ή με τον δικό σας τρόπο, αρκεί να μην προκαλέσει βλάβη στην πλακέτα, πάντα με προσοχή.
Αφού έχουμε αφαιρέσει όλα τα διακοπτάκια, τοποθετούμε με προσοχή έναν τους καινούριους μικροδιακόπτες. Πάντα ελέγχουμε εάν προεξέχουν, θέλουμε όλοι να έχουν την ίδια απόσταση από την πλακέτα ώστε να πατάνε τα εξωτερικά μπουτόν ομοιόμορφα. Γι' αυτό θα με δείτε κατά τη διάρκεια της κόλλησης να κοιτάζω ξανά και ξανά σχολαστικά την πλακέτα. Τοποθετούμε καλά όπου χρειάζεται προκειμένου να γίνει σωστά η κόλληση. Όταν τελειώσουμε όλες μας τις κολλήσεις, κόβουμε με το κοφτάκι μας τα σιδεράκια που προεξέχουν. Τοποθετούμε την πλακέτα στη θέση της με προσοχή και βιδώνουμε όλες τις βίδες. Πριν τοποθετήσουμε την πλακέτα στο αυτοκίνητό μας, βεβαιωνόμαστε ότι όλα τα μπουτόν κάνουν επαφή. Ακούτε και το χαρακτηριστικό κλικ που ακούγεται. Στο αυτοκίνητό μας τώρα ανοίγουμε το διακόπτη και δοκιμάζουμε ένα-ένα το κάθε μπουτόν εάν εκτελεί τη λειτουργία που είναι καθορισμένο να κάνει. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο μου. Θα τα πούμε σε επόμενα βίντεο. Έως τότε, γεια σας!